Right. Εκεί που είπα. Όχι, θέλω να πω ότι... Φέρνεις στο Bond Creek. Το έχω φέρει το πέρα. Πάμε να κρύψω το αυτοκίνητό μου να το πω και θα γυρίσω. Δεν τον έμεινες μια φορά όρθιο ρε παιδί μου. Μπορώ κάποιο. Δεν τον έμεινες μια φορά όρθιο. You put some in here. Έβαλα λίγο big drops. Έχεις τα σέντρα, δεν χρειάζεται πολύ. Δεν πειράζει, δεν μετά. Oh, good. That makes it easier for us. I'm always This is the medicine we can use. Like almost το κάνω έτσι για να... Δεν χρειάζεται τόσο πολύ λιγότερο. Θα κατακτώσανε όλη την Ευρώπη. Με αυτό υποστηρίζουν σήμερα οι Ευρωπαίοι και αναγνωρίζουν τον Λεωνίδα. Τι νομίζω να αναγνωρίζουν τον Λεωνίδα γιατί πήγαινε 300 άντρες εκεί και κάτι έγινε. Όχι, το πήγαινε. Το διέκτησε. Θα δει ο Καραγάκος εδώ πέρα, ο οποίος πιστεύω ότι είναι καλός πάντως. Άκουσε τα. Αν δεν θέλεις το παραδεχτείς από εκεί, δεν θα καθόντουσαν οι Αμερικάνοι να βγάζουν έργα. Δεν θα καθόντουσαν οι Αμερικάνοι να βγάζουν έργα 300 for Spartacus και δεύτερη παράσταση και τρίτη παράσταση. Γιατί το κάνουν. Ποιος θα το ειδεί. Αν ήταν μόνο για τις Σπαρτιάτες. Δεν ενδιαφέρει καθόλου. Οι Ευρωπαίοι ξέρουν ότι για αυτούς πλησιάζουν τα Λεωνίδα στη Μακεδονία. Can I harass you, Manoli? Tell me. Can you do it this way? Yeah. And we want to close those gaps if we can. Χριστό, μα χέρι έχει κανείς, είναι τι Σπαρτιάτες. Ο Manoli. Περίμενα τον καταφόσιμο από το Ναι, πιάστε το. Δεν μου λες. Can I have your rope? Άγγι κίλος δεν είναι. Είναι στρόγγαν αυτό. Περνάει μέσα. Θα το δέσουμε καλύτερα Χριστό έτσι. Μην το περάζει μέσα. Ναι, αλλά πρόσεχε όταν θα σηκωθεί πάνω θα το τραβήξει αυτό. Θα το τραβήξει αυτό με το... Κάτω μπροστά. Καλύτερα από μπροστά, ναι, αλλά πρέπει να κλείσεις πιο πολύ. Γιατί δεν το δένουμε έτσι πίσω καλύτερα. Έτσι είναι πιο στέρεο όμως. Αφού θα το δέσουμε στο forklift, δεν πειράζει, δες το εδώ και μετά... Only 100 kilos anyway. Μπράβο. With the big foot. With the big foot. Is that enough glue? Θέλεις. Κανένα από το αλλά για να το περάσω. Δώστε το Λεωνίδα. Κάνουμε σιλικόν. Έλα κάνω το Λεωνίδα σήμερα. Να, μου κάνω το Λεωνίδα. Όχι έτσι ρε. Είναι έτσι θα πάει. Από εδώ θα πάει. Και μετά αυτό που θα πάει. Έτσι. Πρέπει να το περάσω. Τώρα, εκεί δες. Πάλι δεν το στραβεί. Δεν το στραβεί. Κράτα το τώρα. Κάτσε, κάτσε. Αυτό είναι.
Το κρατάμε εμείς αυτό, Παναγιώτη. Το κρατάμε ανοιχτά. Έπιασε. Έχει πιάσει. Χρήστο, μισό λεπτό Χρήστο, έλα μίλησε στον τηλέφωνο. Έλα ρε, ποιος είναι? Άστο από πάνω. Con, we can't talk at the moment. Κώστα, είμαστε απάνω μετά από μισό. Πάρτε τα ξύλα από μπροστά να πέσει. Σιωπ,